Καλησπέρα. Focus 103,6 πριν λαλήσει το μαύρο πρόβατο με τον Αλεξανδρό Τσίγκο και σήμερα θα κάνουμε μια βουτιά στο χρόνο, γιατί όσο πιο πίσω κοιτάς τόσο πιο μπροστά βλέπεις. Υποτίθεται ότι αυτό το έχει πει ο κύριος Τσόρτσιλ. Δεν ξέρω αν το έχει πει ο ίδιος, αν είναι μία από τους μύθους αυτούς που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, αλλά πάντως όποιος και να το είπε, πάρα πολύ σωστά μας τα λέει. Λοιπόν, υπάρχει μια λέξη, φράση μάλλον, η οποία λέγεται déjà vu. Δεν ξέρω πόσοι την έχετε ακουστά, συνήθως τη χρησιμοποιούμε εδώ στην Ελλάδα. Είναι το φαινόμενο του να νιώθει κανείς ότι έχει ζήσει την παρούσα κατάσταση στο παρελθόν. Πρόκειται για μια ψευδαίσθηση μνήμης, όπου παρά την έντονη αίσθηση της ανάμνησης, ο χρόνος, ο τόπος και το πλαίσιο της προηγούμενης εμπειρίας είναι αβέβαια και αδύνατα. Κι όμως, είτε ανοίξουμε μια εφημερίδα το 1995, είτε το 1975, είτε το 1995, είτε το 2006, θα διαβάζαμε τα ίδια ακριβώς πράγματα για τα ίδια κέντρα αποφάσεων, για τους ξένους πράκτορες. Βλέπετε σήμερα στο Predator, έτσι, πάει το μυαλό σας. Υπάρχουν και πραγματικοί από αυτούς, αλλά λέω τώρα ένα παράδειγμα από τους ανθρώπινους εννοώ, αλλά σας λέω έτσι περιγραφικά για να πάτε κατευθείαν στο νόημα. Την ίδια αμοιβαία κατηγορία, το ίδιο ερώτημα του ποιος κυβερνά, την ίδια παιδεία που καταραίει, τα ίδια σκάνδαλα που παραγράφονται, αλλάξαν τα πρόσωπα, η χειρονομία μένει όμως έχει μείνει ακέραιη. Να μεταθέτουμε την ευθύνη σε έναν αόρατο αφέντη, ώστε να μην χρειαστεί ποτέ να κυβερνήσουμε εμείς τους εαυτούς μας. Και αυτή η εκπομπή καταδεικνύει αυτό ακριβώς που όλοι θα θέλαμε να μην ισχύει. Και το αποδεικνύει με στοιχεία. Αν εξαιρέσουμε κάθε μοντερνισμό της σημερινής μας ζωής που μας ξεγελάει, το πώς αλλάξαν οι πόλεις μας, το τι αυτοκίνητα ή οικιακές ή άλλες συσκευές χρησιμοποιούμε, κάτι που θεωρούμε ότι σήμερα μας εξυγχρόνισε και ότι γίναμε βιδέλους Ευρωπαίοι, βεβαίως, όλα τα άλλα είναι ακριβώς τα ίδια. Και η πολιτική και ο λαός και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι ξένοι και οι σύμμαχοι και οι εχθρικοί φίλοι. Και δεν είναι μόνο που λένε η πολιτική με ομικρογιώτα ή η πολιτική με ήττα της μίας ή της άλλης πλευράς. Στο σύνολό τους είναι ακριβώς όπως λένε και οι Ιταλοί, tale quale. Προσωπικά να πω την αλήθεια, και με συγκλονίζει και με λυπεί αυτή η αυτοεξαπάτησή μας με τη βοήθεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης, βεβαίως, την προπαγάνδα της συμμόρφωσης και φυσικά με την ανάγκη του κάθε ανθρώπου, την αναγκαιότητα για μια κοινωνική ενσωμάτωση με τους όρους που μας θέτουν. Βέβαια, αυτή τη διαδικασία της κοινωνικής ενσωμάτωσης, όταν είμαστε νεαροί και μικροί, δεν την καταλαβαίνουμε ακριβώς. Υπάρχει κάτι που μας ενοχλεί, κάπως το κατανοούμε, αλλά αυτό που σίγουρα συμβαίνει όταν μεγαλώνουμε αρκετά, αυτό που λένε και στενή μου γνώση να σ' είχα πρώτα, αλλά δεν γίνεται η στενή γνώση να είναι από την αρχή, δυστυχώς. Οι γενιές λοιπόν περνούν και χάνονται και όχι τυχαία, κρατούν ασφαλιστά την ουσία της αποτυχίας τους η κάθε μια. Φτιάχνουμε μια εικόνα η κάθε γενιά σε τραγούδια όπως «Εμείς του 60 οι εκδρομείς» κτλ. Ή με άλλους μυθολογικούς τρόπους. Δόξα τω Θεώ, η ελληνική ιστοριογραφία έχει μπόλικους τρόπους για να μυθοπλάσει. Και κάθε γενιά από αυτές τις γενιές, τις ελληνικές γενιές, ρίχνει τα βάρη στην επόμενη και διαφεύγει βεβαίως, αφού φεύγει κανονικά από αυτή τη ζωή, μέσα από αυτό που θα λέγαμε οι νεκροί δεν δικαίωται. Και θα σας δώσω ένα απλούστατο παράδειγμα, φίλες και φίλοι. Σε 25 χρόνια τα φωτοβολταϊκά πάνελ και οι ανεμογεννήτριες θα είναι άχρηστες και με την ανάγκη της αντικατάστασής τους. Ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο αυτής της πράσινης ανάπτυξης? Υπάρχουν βέβαια σίγουρα άνθρωποι που διαμαρτύρονται για την ασχήμια και την εικόνα μιας διατήρησης της φύσης. Όμως γενικώς όλοι μας, η γενιά μας, μένει σιωπηλή, η πολιτική μας μένει σιωπηλή, και αφήνουμε το χρέος στους επόμενους. Και δεν είναι η πρώτη φορά που βέβαια με έναν τέτοιον τρόπο η φύση βιάζεται εδώ στην Ελλάδα. Και από την πολιτική και από τους πολίτες. Και τα εγκλήματά μας είναι διαρκή, όπως και η συμπεριφορά μας. Έτσι, σε μια εισαγωγή ολίγων, θα βυθιστούμε τη βοήθεια ενός υπέροχου ανθρώπου. Γράφει
το εξής. Γράφω στα 90 μου και δεν περιμένω τίποτα. Δεν έχω παιδιά, δεν περιμένω διορισμό, δεν περιμένω ψήφο. Πλήρωσα δεκάδες χρόνια από τη ζωή μου για να μάθω την αλήθεια. Διότι έμεινα εκτός κομμάτων και παρατάξεων. Και αυτό μου δίνει το μόνο πράγμα που χρειάζεται όποιος θελήσει να την πλησιάσει. Να είναι τελείως αδέσμευτος και μόνος. Διότι η αλήθεια είναι κάτω από τη σκιά του θανάτου και εγώ είμαι σήμερα κάτω από αυτήν. Είναι δυνατόν να πεις την αλήθεια αν πολιτεύεσαι, αν είσαι βολεμένος κάπου, αν είσαι ιδεολογικά στρατευμένος. Αμφιβολίες πρέπει να έχεις για όλους και για όλα, όχι πεποιθήσεις. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που σήμερα θα μας δώσει το χέρι του για να πάμε σε αυτό που είτε το 75 ή το 55 ή το 75 ή το 95 θα μας βοηθήσει για να κατανοήσουμε ότι τίποτα δεν έχει αλλάξει και όπως λέει και ο Παπάζογλου και όλα τα ίδια μένουν. Ο Ηρακλής Πετιμεζάς. Καταρχάς ο Ηρακλής Πετιμεζάς γεννήθηκε στην Αθήνα το 1903 και κουβαλούσε το επώνυμό του έναν ολόκληρο αιώνα ελληνικής ιστορίας. Οι Πετιμεζαίοι των Καλαβρίτων είναι από τις μεγάλες οικογένειες αγωνιστών του 1821 και ο ίδιος σημείωνε με πικρό χιούμορ ότι από τη γενιά του πολιτεύτηκαν 9 και από την πλευρά της συζύγου του 14, χωρίς κανείς τους να μοιηθεί στα μυστικά της παραπολιτικής. Ο παππούς του ήταν ο αντιστράτηγος Ηρακλής Πετιμεζάς, πλήρεξουσος Καλαβρίτων, γερουσιαστής του 19ου αιώνα, πατέρας του ο Νικόλαος Πετιμεζάς Λάβρας, στρατιωτικός, πολιτικός και λογοτέχνης, ο οποίος όπως αφηγεί το γιος του, σπάζοντας την παράδοση 50 ετών, έφυγε μόνος του από τη Βασιλική Αυλή το 1908. Η μητέρα του είναι η Ελένη Βάμπα, το γένος Μακά. Το πνεύμα της ανταρσίας, έλεγε ο ίδιος. Το είχε μέσα η οικογένεια και το είχε ο Δρασίβουλος Πετιμεζάς, τότε καθηγητής πανεπιστημίου, πρώην βουλευτής και υπουργός, που είχε γράψει το Δημοκρατικό Μανιφέστο το 1916. Και ο μικρός Ηρακλής, τριτοετής του γυμνασίου στη Σύρο, ενθουσιών προσιλητίζοντας στις νέες προοδευτικές ιδέες από τον αριστερότατο τότε Κωστή Μπαστιά και σπούδασε νομικά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Από νεαρά ηλικία τον κέρδισε η δημοσιογραφία. Ένας άνθρωπος λοιπόν που με την είσοδο των Γερμανών μπαίνει στην πρώτη γραμμή, ιδρυτικό στέλεχος του ΕΔΕΣ, όχι του ΕΔΕΣ. Το Σεπτέμβριο του 1941, στενός φίλος και συνεργάτης του Ζέρβα. Και όταν ο Ζέρβας ανέβηκε στο βουνό, ο Πετιμεζάς έμεινε στην Αθήνα με το ψευδόνυμο Νικήτας και οργάνωσε την αντίστοιχη αντιστασιακή ομάδα, 40 περίπου ανθρώπων, παράνομος τύπος, δολιοφθορές και σε συνεργασία με τη Φωτεινή Νικολαίδη, τη σύζυγό του, έβγαζε την αντιστασιακή εφημερίδα Αγών. Το 1944 συνελήφθηκε από τα SS, ύστερα από κάποιους καταδότες λοιπόν, και η δική του αφήγηση στο τελευταίο του βιβλίο είναι 2 λέξεις που όλο βαραίνουν και περισσότερο. Εδάριν και δεν εμίλησα. Συνελήφθησαν λίγο αργότερα η Φωτεινή, ο αδελφός του, κάτοχος τόσο επικίνδυνων υλικών και μυστικών, αλλά κανένας δεν μαρτύρησε. Μετά την απελευθέρωση, ο Πετιμεζάς, για να καταλάβουμε ότι μιλάμε για έναν άνθρωπο που ήταν μέσα στο σύστημα και όχι κανένας με παρακρούσεις, ανέλαβε τη Γενική Διεύθυνση Ραδιοφωνίας. Κατά δημοσιευμένα βιογραφικά του, επίσης διετέλεσε υπουργός τύπου και πληροφοριών στην κυβέρνηση Σοφούλη από τον Νοέμβριο του 1945 στο Μάρτιο του 1946. Από εκείνη τη θητεία του διέσωσε το ανεκτήμητο ανέκδοτο της εποχής, όταν η γνωριμία του με τον πρέσβη Λίπερ απάντησε ότι της αγάπης των Αθηνών έχερε τότε όχι ο βασιλιάς Γεώργιος, αλλά ο στρατηγός Σκόμπη. Γιατί αυτός αποφάσισε για τα της Αθήνας και για τα της Ελλάδας. Στη σύγκρουση λοιπόν θυσίασε τα πάντα, προκαλώντας ζητήματα σε όλους, τον Ζέρβα, στην ηγεσία των φιλελευθέρων, στους Βρετανούς, εξαντλώντας όλο και το τελευταίο όριο της φιλικής του υπομονής για να αγωνιστεί υπέρ της εθνικής ανεξαρτησίας, της δημοκρατίας και των λαϊκών δικαίων. Πηγαίνοντας τότε αριστερά δεν έκανες καριέρα, έχανες την καριέρα σου. Πράγματι έτσι ήταν. Και μισό αιώνα μετά γράφει, αλλά εκεί που την επήγαιναν αυτοκτονούσε η Ελλάδα. Και το είδαμε αυτό μετά. Και έτσι πλήρωσε 40 χρόνια περιθωρίου. Από το 1950 και μετά εξοικειώθηκε με την απομόνωση και τη ζωή στο περιθώριο
και έζησα αποκλειστικά με τους δικούς μου και χάρη σε αυτούς. Μας παραδίδει λοιπόν ένα πόνημα, ένα σημαντικό πόνημα, που αυτό θα χρησιμοποιήσουμε όλες τις αναφορές, όλες τις δημοσιεύσεις, όλες τις διασταυρώσεις από τα επίσημα αρχεία των ξένων υπηρεσιών, από τις εφημερίδες της εποχής, της κάθε εποχής, είτε του 58, είτε του 46, είτε του 95, γιατί ο άνθρωπος αυτός δεν έγραφε ούτε στο κουτουρού, ούτε έτσι επειδή του την έδωσε. Έγραφε έχοντας πλήρη επίγνωση και προσωπική εμπειρία μέσα από αυτό την όλη τη διαστροφή, την οποία οικοδόμησε το πολιτικό σύστημα βασικά μέσα από τους ξένους και το οποίο δεν άλλαξε με τη μεταπολίτευση. Και θα επιμείνω και θα λέω, μεταπολίτευση δεν υπήρξε. Υπήρξε μόνο επιστροφή της παλιάς πολιτικής τάξης με το πρόσημο του δημοκράτη, χωρίς να έχουν παλέψει για καμιά δημοκρατία, και μόνο για να συνεχίσουν το θεάρεστο έργο τους, όπως ήταν η νομιμοποίηση των τελεσμένων στην Κύπρο, όπως ήταν η ιστορία με τα Ήμια, όπως ήταν η ιστορία με την Κάσο, όπως ήταν η ιστορία με τη Μακεδονία, όπως είναι η ιστορία με το Αιγαίο. Και πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν μαζί με τον Πέτη Μεζά αυτό το ταξίδι. Ρωτήστε κανένα αριστερό αν δέχεται να ομολογήσει ότι οι ηγέτες του υπήρξαν πράκτορες των εχθρών της αριστεράς. Ρωτήστε ένα δεξιό αν δέχεται ότι η πλουτοκρατική τάξη και η ηγεσία του επωφελήθηκαν του εφηλίου για να διαρπάσουν την ξένη βοήθεια και όλο τον εθνικό πλούτο. Κανείς δεν θα σας απαντήσει. Γι' αυτό γράφω, διότι διακηρύσσοντας την αλήθεια δυσαρεστείς τους πάντες και μένεις μόνος. Απόλυτα μόνος. Από το 1950 και μετά εξοικειώθηκα με την απομόνωση και τη ζωή στο περιθώριο. Σε μια χώρα σαν την Ελλάδα η ανεξαρτησία της γνώμης είναι ηρωισμός. Εγώ δεν ήμουν ήρωας. Ήρωας κανείς δεν γίνεται θελοντικά. Τι ωραία που ξεκινάει αυτός ο άνθρωπος να μας πει ότι ό,τι ήταν το 50 είναι και τώρα, Το 1946 ήμουνα ήδη 40άρης όταν θέλησα να υπηρετήσω τη λαϊκή βάση των αγνών ανθρώπων που είχαν υποφέρει και αγωνιστεί ανάμεσα στο 41 και το 44. Ο αισθηματισμός μου ήταν το κίνητρο και πήρα από την αποτυχία το πικρότατο μάθημα ότι οι αισθηματισμοί δεν έχουν θέση στην πολιτική. Αγνοούσα τις πραγματικές συνθήκες των ελληνοσυμμαχικών σχέσεων, την υποτέλεια και την πρακτοροκρατία. Δεν ήξερα τότε αυτό που ξέρω σήμερα. Και προσέξτε, τι ξέρω σήμερα, ότι οι παραπολιτικές οργανώσεις επιστρατεύουν τους ανθρώπους τους, τα μελλοντικά τους όργανα, από νεαρή, εφηβική ηλικία. Όλοι οι επιτυχημένοι μεγαλοεπιχειρηματίες, μεγαλοεκδότες, μεγαλοεφοπλιστές ήταν πολιτικοποιημένοι από παιδιά. Εγώ ήμουν αμεσόκοπος και αυτοδημιούργητος και το πλήρωσα κρυφά. Έτσι λοιπόν, όπως σήμερα μας κυβερνάνε τα παράγωγα του κομματικού σωλήνα, από τη Δάπνο του Φουκού και από την ΠΑΣΠ και από τα... δεν ξέρω πώς είναι του ΣΥΡΙΖΑ, να πω και την αλήθεια. Από μικρά τα μεγαλώνεις αυτά τα παιδάκια που θα υπηρετήσουν. Και η αλήθεια είναι που έμαθα σκληρότερη από εκείνη που θα μας βόλευε. Δεν θα σας πω ότι μόνο τα τραγικά που συμβαίνουν επειδή είμαστε μια χώρα υποτελής, μια πράκτοροκρατούμενη χώρα. Θα σας πω και το ανάποδο, το ανομολόγητο. Μας συμβαίνουν διότι οι Έλληνες, οι περισσότεροι, προσφέρονται και αγοράζονται από τις ξενικές επιρροές, ενώ το μεγαπλήθος διαισθάνεται πολλά, όμως στερείται πληροφόρησης. Είναι ένα οργάνωτο και είναι θύμα εκείνου του μηχανισμού που όλοι θα το πούνε προπαγάνδα. Οι ξένοι χρησιμοποιούν ντόπιους. Άρα εμείς φταίμε. Ή πάντως φταίμε κι εμείς. Ποιοι από εμάς φταίνε, αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Και συνεχίζει, γιατί όπως καταλαβαίνετε μιλάει για σήμερα ο άνθρωπος. Το κύριο γεγονός της 50ετίας δεν είναι κάποιο σκάνδαλο, ούτε κάποια εκλογή. Είναι ο κοινωνικός μετασχηματισμός της χώρας, εκείνος που επηρέασε την τύχη όλο και περισσότερων ανθρώπων από οποιοδήποτε άλλο και έγινε καθοριστικό στοιχείο της μελλοντικής πορείας του ελληνισμού. Και δώστε βάση, με αυτόν τον όρο
νοώ τον νέο τρόπο εθνικής διαβίωσης που προέκυψε από τη συγκέντρωση του μισού και πλέον πληθυσμού στην πρωτεύουσα και σε 2-3 αστικά κέντρα. Συγκέντρωση που άλλαξε τον ίδιο τον χαρακτήρα του Ρωμιού. Αυτή η αλλαγή έσβησε την προπολεμική Ελλάδα. Διαλύθηκε η κοινωνία, οι θεσμοί, οι ηθικοί κανόνες και ενέσκυψε ένας καινούριος τύπος ανθρώπου και πολίτη. Σαν να μιλάει για το σήμερα. Προσέξτε λιγάκι τι λέει ο άνθρωπος αυτός. Το 1995 τα λέει τώρα, τα γράφει. Η πρωτεύουσα έγινε ένα απέραντο κέντρο διασκεδάσεως με 1000 τόσες αίθουσες για όλες τις ηλικίες και για όλα τα πορτοφόλια. Και δεν είναι μόνο η Αθήνα με την παρταλή ζωή. Η επαρχιακή Ελλάδα γέμισε από μικρές Αθήνες, επίσης με παρταλή ζωή, όπως τουλάχιστον μας πληροφορεί το καθημερινό αστυνομικό δελτίο. Μια βίβλος με συμπυκνωμένες αλήθειες σε λίγες λέξεις. Θυμάμαι, γράφει το 1995, που συμβαίνουν αυτά όντως στην Ελλάδα, με το... τα μπουζούκια, Τώρα ρωτούσαν πριν από κανένα 2 μήνες, 5, 6, 7, δεν θυμάμαι. Τι θυμάστε από την περίοδο με τον Ανδρέα Παπανδρέου? Βγαίναμε όλοι έξω. Είχαμε λεφτά και διασκεδάζαμε, ρε παιδί μου. Είχε το πρεσέπι μας πορτοφόλι, πήγαμε στο καφενείο όλη την ημέρα. Μπράβο, Έλληνα. Έχεις ταλέντο. Και γράφει λοιπόν, θυμάμαι το Βήμα στις 22 Σεπτεμβρίου του 1955, όταν ξεκινούσε η Καραμαλική ΕΡΕ, έγραφε τα εξής. Το μεταφράζω στα... το έχει γράφει Καθεροβουσιάνικα, λέει. Οι χωρικοί έμαθαν να κάνουν περμανάντ εις τα κομμωτήρια της υπαίθρου, η οποία μιμείται την πρωτεύουσα. Αυτή είναι η νόθευση και έρχεται μέσα από τη μίμηση. Δεν χρειάστηκε κατακτητής να μας αλλάξει. Μας άλλαξε το κομμωτήριο. Και όλος ο τόπος μεταλλασσότανε σε μια παρδαλή ζωή, και όσο συνέβαινε αυτό, το πραγματικό χρήμα έφευγε. Οι ξένοι απεσταλμένοι το έγραφαν από τότε, την ίδια εκείνη εποχή. Η αμερικάνικη βοήθεια, οι πιστώσεις και τα δάνεια γινόταν διαμερίσματα, αυτοκίνητα, καταθέσεις σε ξένες τράπεζες. Ύστερα από καιρό ήρθε και η επιβεβαίωση σε αριθμούς. Το Athens News τον Ιούλιο του 1993 με στοιχεία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου βεβαίωνε ότι οι καταθέσεις των Ελλήνων στο εξωτερικό το 1992 ανήλθανε σε 12 δισεκατομμύρια δολάρια. Αστρονομικός αριθμός, αν σκεφτείς ότι το 1974 ήταν μόνο 4,7 δισεκατομμύρια δολάρια. Η ρίστο εν παρόντο πρέπει να σας πω ότι το BBC και οι Guardians το 2010, να δούμε πώς αυγατίζουν τα λεφτά, κατέθεταν και έγραφαν στην αρθογραφία τους το 2010 ότι οι καταθέσεις των Ελλήνων στις τράπεζες του εξωτερικού είναι ανάμεσα στα 600 και τα 800 δισεκατομμύρια. Και βέβαια δεν αναφερόταν στις καταθέσεις τις δικές μου που δεν έχω, τις δικές σας βρε ζάμπτωχοι που δεν έχετε. Τα 12 δις πως αυγατίζουν άμα κλέβεις για πόσα χρόνια αυτόν τον τόπο. Τόσες δεκαετίες, αυγατίζουν. Η περίοδος, λέει, του 74-92 είναι η χρυσή εποχή του καραμανλιανδρεϊσμού. Και δεν είναι τυχαίο, λέει, που χρησιμοποιώ αυτές τις δύο λέξεις μαζί, τα δύο επίθετα, Καραμαλή και Παπανδρέου. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτή της περίοδου υπολογίζεται ότι πάνω από 20 δισεκατομμύρια δολάρια φυγαδεύτηκαν σε ξένες τράπεζες και πρόκειται περί κακοποιού πλούτου, προερχόμενοι από το κομπιναδόρικο σύστημα. Σε εξοικειώνει με την παρόν, Ο δε καθηγητής Τσουκαλάς το διαπίστωσε επιστημονικά και προσέξτε τι λέει, αδέλφια, Γιατί δεν φορά μόνο τους ξένους και τους πλούσιους Έλληνες, τους κατσικοκλέφτες και γενικώς τους κλέφτες. Η ελληνική κοινωνία, λέει ο Τσουκαλάς, δεν ήταν πολιτιστικά και εκπαιδευτικά έτοιμη να δεχτεί μια τόσο ταχεία, απότομη, οικονομική ανάπτυξη. Ο Τσουκαλάς, πρέπει να πούμε, καθαρός, έτσι, αριστεροδέξιος. Τι γράφει όμως? Η αύξηση του εισοδήματος στην 20ετία 1955-1975 ήταν η μεγαλύτερη όλων των ευρωπαϊκών χωρών. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Ελλάδα έγινε παράδεισος της αλόγιστης καταναλώσεως επί παντός επίπεδου και ότι εδώ κυκλοφορούσαν περισσότερες Mercedes και BMW
Από όσες είχαν οι ίδιοι Δυτικογερμανοί. Μέσα σε μια μισή γενιά η ελληνική κοινωνία πέρασε από τη φτώχεια του Μεσοπολέμου στη σχετική ευμάρεια της δεκαετίας του 80, δίχως παιδεία, δίχως θεσμούς και δίχως ηθικό αντίβαρο. Και όσο σκέφτομαι ότι το 1975-95 η Ελλάδα είχε περισσότερες Mercedes και BMW από όσοι οι Δυτικογερμανοί, μου θυμίζει το 2010 που είχαν περισσότερα Cayenne από ό,τι οι Δυτικογερμανοί. Άρα η συμπεριφορά μας είναι επαναλαμβανόμενο. Το αμάρτημα είναι συνεχές και διαρκές. Απλώς θα ξεχνούμε τι έγινε πριν. Οι Αθηναίοι λοιπόν έμαθαν να ζουν σαν μονεγάσκοι. Σαν να έγινε η Ελλάδα το Μοντεκάρλο της Ανατολής. Και με αυτή την κοσμοσυρωή δεν έγινε ανάπτυξη. Έγινε απόπνιξη των Αθηνών και το εθνικό πρόβλημα για όλους, αντί να είναι οτιδήποτε άλλο, είναι το παρκάρισμα. Διότι είναι γεγονός το 1995 στην Αθήνα, το εθνικό μας πρόβλημα ήταν το παρκάρισμα. Δεν ήταν τα ίμια. Και η υπόθεση δεν είναι αστεία, διότι αυτός ο τρόπος εθνικής διαβιώσεως έκανε την Ελλάδα ευάλωτο στόχο. Προσέξτε τι λέει ο άνθρωπος. Το 1983 τα περιοδικά και εφημερίδες το επεσήμεναν ομόφωνα. Η Ελλάδα όπως κατάντησε είναι πλέον ζήτημα μιας δυνατής κακοκαιρίας για να καταρρεύσει. Και μια χιονόπτωση τότε ξεφτύλισε το κράτος των Αθηνών, γελιοποίησε την κυβέρνηση, απομόνωσε τα προάστια και απέδειξε την έλλειψη οργανώσεως μέσων και ευρωπαϊκού τύπου κρατικούς μηχανισμούς. Δεν θυμάστε επί Μητσοτάκη που ήταν ο Θεός ο άνεμος με τις χιονοπτώσεις. Θυμίζει Κάιρο και φελάχους η υπόθεση, αγαπητές και αγαπητοί. Μόνο που οι φελάχοι δεν απειλούνται όπως εμείς από γείτονες πληθωρικούς και στρατηγικούς με αρπακτικές και κατακτητικές παραδόσεις. Και διαπιστώνει αυτός ο άνθρωπος 40 χρόνια πριν ότι σε αυτή την ευαίσθητη γεωπολιτική θέση έχουμε ήδη μπει. Και όταν λέω ότι ο Μητσοτάκαρος δεν είναι γιατί είναι το αποτέλεσμα και το πρόβλημά μας είναι δομικό, μέσα από αυτό το ταξίδι καταλαβαίνουμε ότι το πρόβλημά μας είναι πράγματι δομικό. Η κατάσταση του σήμερα, μας λέει ο Πετιμεζάς, προκαλεί γενική καταγραφή και δεν προέκυψε ξαφνικά. Το 2026 δεν προέκυψε ξαφνικά, το 1995 δεν προέκυψε ξαφνικά. Έχει την προϊστορία της και θεμελιώθηκε επί της καραμαλικής εθνικής ριζοσπαστικής ένωσης. Και οι βρίζες πάνε ακόμα βαθύτερα. Ευθύς μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η ανασυγκρότηση άρχισε σε εσφαλμένη βάση. Οι ελληνικές κυβερνήσεις αναφέρονται από τους διασημότερους εκπροσώπους του διεθνούς τύπου και τους εντάφθο οργανισμούς ξένης βοήθειας ως ανίκανες και διεφθαρμένες. Οι δωρεές διαρπάζονται και διασκορπίζονται. Οι νόμοι δεν λειτουργούν. Οι επιχειρήσεις κρατούν διπλά βιβλία για να εξεπατούν τον έλεγχο. Η παρανομία, η απάτη, η απόκρυψη, η νοθεία. Αυτό είναι το σύστημα από την πρώτη ώρα. Όχι η Ελλάδα του σήμερα, επαναλαμβανόμενη από το χθες. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, λέει ο Σοφούλης, το ομολόγησε τον Ιούνιο του 1947. Όλοι δωροδοκούνται, είπε ο Πρωθυπουργός της Βουλής, μέσα στη Βουλή, ο Σοφούλης, το 1947, ότι όλοι παιδιά δωροδοκούνται. Και η απληστία, λέει, της οικονομικής ολιγαρχίας εμποδίζει την ανάρθρωση της χώρας. Και την ίδια εποχή στο Σαλονικό ρίχνονται κάθε τόσο χιλιάδες κυβότια τάχα αλλοιωμένων τροφίμων της UNRWA προς συγκάλυψη των κλοπών της αποθήκες και στην πραγματικότητα για τη διοχέτευση των αγαθών στη μαύρη αγορά. Η UNRWA ήταν από τον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών η βοήθεια που ερχόταν σε φαγητό, κονσέρβες κτλ. Γιατί εδώ δεν υπήρχε τίποτα στην Ελλάδα. Τα είχαν κάψει οι μεν και οι δε. Και αυτές τα κυβότια, τα εμπορευματοκιβώτια, ήταν χώψαν σε συσκευασίες, έτσι. Τα αδειάζανε οι ωραίοι με διαμεσολαβητές του σήμερα, της τοτινής εποχής, και πετούσαν τα εμπορευματοκιβώτια με τις φραγίδες όλα αυτά μέσα στη θάλασσα και λέγανε αυτά τα πετάξαμε διότι ήταν σάπια μέσα τα πράγματα. Οι Αμερικανοί δεν είχαν αυταπάτες. Ο Χάρολντ Άιξ αποφαινόταν το 1949 ότι δίνουμε δολάρια και παράγουμε διεφθαρμένους. Και ο επιτετραμένος Μάινορ ανέφερε στο State Department τα πολιτικά κόμματα είναι τόσο διεφθαρμένα και ανίκανα να κυβερνήσουν. Και ο πρεσβευτής Γκρέιντι είπε απερίφραστα στον Σοφοκλή Βενιζέλο, όταν σχημάτισε η κυβέρνηση το 1950, συμμορφωθείτε ή σας κόβω τη βοήθεια. Ειδού πώς μιλούσε ο προστάτης στον προστατευόμενο και ειδού τι είχε αποδεχθεί ο προστάτης. Και τι είχε αποδεχθεί ο προστατευόμενος.
Στη δεκαετία του 50 το θεμέλιο λοιπόν δένει και η Ελλάδα γίνεται το επίκεντρο του αγγλοαμερικανικού ανταγωνισμού. Και εδώ Βρετανοί, Ευρωπαίοι και Αμερικανοί αμοιβαία υπονομεύονται. Είναι η εποχή που ξεσπάει το Κυπριακό. ΕΟΚΑ, τα Σεπτεμβριανά στην πόλη. Η εστία λέει την παραμονή των εκλογών του 1956. Γράφει ότι η πανίσχυρη κυβέρνηση του Παπάγου διαλύθη υπό των Βρετανικών μυστικών υπηρεσιών χάρη στην σαράκα της προδοσίας περί της οποίας είναι ενήμεροι οι σημερινοί κυβερνήτες. Γράφει ότι η κυβέρνηση Παπάγου διαλύθηκε διότι ήθελαν να υποστηρίξουν το ζήτημα του Κυπριακού αγώνα. Η Ακρόπολη στις 2 Μαρτίου του 1955 καταγγέλει μηχανογραφίες των Βρετανών και θρίαμβο των μυστικών υπηρεσιών τους και επιτίθεται κατά της Καθημερινής για ασφικτικό κλειό αγγλοφιλίας. Οι μεν που στηρίζουν τους Αμερικανούς, οι δε τους Άγγλους και η υπογευματινή το 1956 εξηγεί το παλαιό τέχνασμα. Οι άνθρωποι των Άγγλων επιτίθενται εναντίον της αγγλικής πολιτικής για να συγκαλύψουν την ιδιότητά των και υπό το μανδύαν μιας προσποιητής αντιβρετανικής στάσεως να χτυπούν όσους ενοχλούν το Λονδίνο. Κρατήστε αυτό το τέχνασμα, μας γράφει, θα το ξαναδούμε σε όλες τις δεκαετίες. Και δεν είναι μόνο εφημερίδες. Τον Ιανουάριο του 1955 η Ακρόπολης καταγγέλει στον ελληνικό λαό ότι ο Άγγλος στρατηγικός ακόλουθος υποστράτηγος Χόμπς ενεργεί για να κλονίσει την αμερικάνικη εμπιστοσύνη σε ένοπλες δυνάμεις, παρασύροντας τους στρατηγούς Τσακαλώτο, Γρηγορόπουλο, Πεντζόπουλο και τον ίδιο τον Βασιλιά. Η ανώτερη διοίκηση χωροφυλακής της Κρήτης πληροφορεί την κυβέρνηση ότι τον Μάιο του 1956 πράκτορες των Άγγλων εξαγοράζουν αλιτόπεδα και αναρχικούς για να αποδοκιμάσουν και να προκαλούν τα πληρώματα των αμερικανικών σκαφών του έκτου στόλου. Αυτό το είδαμε και την εποχή των Ιουλιανών, το είδαμε καταγεγραμμένο στην ανατροπή του Μοσαντέκ στο Ιράν. Είναι καταπληκτική. Το είδαμε τη βραδιά του Γρηγορόπουλου και το βλέπουμε κάθε φορά που θέλουν να δημιουργηθεί μία κατάσταση από προβοκάτσια. Η τόλμη του βουλευτή Βαμβέτσου δημοσιεύει απόρριτη έκθεση για τον οξύτατο ανταγωνισμό Σοβιετικών, Αμερικανών και Βρετανών πρακτόρων μέσα στο ελληνικό εργατικό κίνημα. Και ο Εθνικός Χήρικας τον Φεβρουάριο του 1955 ζητεί να δοθεί στη δημοσιότητα η έκθεση του εισαγγελέως Κωνσταντινίδη επί της δράσεως των ξένων μυστικών υπηρεσιών στην Ελλάδα. Και υπενήσεται ότι το ίδιο το Υπουργικό Συμβούλιο παρακολουθείται από ξένη υπηρεσία. Βεβαίως η έκθεση δεν δόθηκε ποτέ στη δημοσιότητα. Το πιο εξευτελιστικό περιστατικό: στις 29 Νοεμβρίου του 1955 το ελληνικό κράτος υφίσταται ταπείνωση άνευ προηγουμένου όταν ένας υπάλληλος του Υπουργείου Εξωτερικών ανακαλύπτει τυχαία στα βάθη ενός ερμάριου τα έγγραφα της υπογραφής σας στη Βόνη του 1953 ελληνογερμανικής συμφωνίας που είχε κρατηθεί μυστική και που όλοι αναζητούσαν αιματαίως επί πολλούς μήνες και είχαν θεωρηθεί απολεστήσα. Το θέμα έγινε βέβαια πρωτοσέλιδο. Ένα κράτος που χάνει τις διεθνείς συμφωνίες μέσα στα ντουλάπια του. Αυτή είναι η κρατική υπόσταση επί της οποίας χτίστηκαν και όλα τα επόμενα. Και το Φεβρουάριο του 1958 εκρίνεται μια μεγάλη κρίση στην Εθνική Ριζοσπαστική Ένωση. Ακούστε λιγάκι έτσι για να έχετε υπόψεις για τους Σαμαράδες και τους ένας και τους άλλους. Για να καταλάβετε πώς μας δουλεύουν εν ψυχρό άπαντες. Ο Παπαλιγούρας παραιτείται καταγγέλλοντας ότι το Υπουργικό Συμβούλιο έπαψε να λειτουργεί κατά τους όρους του πολιτεύματος και η Βουλή έπαψε να βουλεύεται. Το 1958 αυτά. Τον ακολουθεί ο Γεώργιος Ράλης και ο τέος αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως Αποστολίδης δηλώνει ότι η ΕΡΕ κατέστη όργανο αόρατων δυνάμεων. Προσπάθησαν μερικοί άνθρωποι να αμυνθούν, δεν είναι τυχαίο και δεν ήταν και λίγοι. Δεν το επέτεχαν και τελικά υποτάχθηκαν, ενσωματώθηκαν ή χρησιμοποίησαν αυτές τις δίθεν αντιθέσεις. Και αποδεικνύεται ότι για ακόμα μια άλλη πολιτική βούληση που επιβάλλεται εδώ, χωρίς να λαμβάνει φυσικά από κάποια αόρατους μηχανισμούς, χωρίς να λαμβάνει υπόψη του ούτε την κοινή γνώμη, ούτε τα εθνικά συμφέροντα, ούτε φυσικά και τους ντόπιους παράγοντες που τους έχουν γραμμένους στα παλιά των υποδημάτων τους. Ποια βούληση? Ας απαντήσουν οι πρωταγωνιστές. Ο Παναγιώτης Κανελόπουλος σε δημόσιες ομιλίες του
Λέει, μια κλίκα στην οποία συναντώνται ξένοι προπαγάνδες, σκοτεινέ δυνάμει και η οικονομική ολιγαρχία διορίζει και πάβει τους ηγέτες. Τις κυβερνήσεις, ηγέτες και πρωθυπουργοί κατασκευάζονται στα παρασκήνια όπου δρούν ξένοι και εγχώροι παραγοντισμοί. Τον αρχηγό της ΕΡΕ, δεν τον Καραμαλή, τον έφεραν στην αρχή ξένοι δυνάμει προς το κοινοβούλιο. Ο Μαρκεζίνης, μιλώντας προεκλογικά στην πλατεία Συντάγματος το 1958, αναβιούν την ξενοκρατία και την ξενοδουλία της Οθωμανικής περίοδου. Ο Στέφανος Στεφανόπουλος και η ξενοδουλία. Ναι. Στα Κρέστενα το 1956 η χώρα έχει κυβέρνηση την οποία την ανεβάζουν εκάστοτε στην εξουσία εξένη επιρροέ. Και ο Μανιαδάκης από τις εκλογές του 1956 του 1958 δημιουργήματα, λέει, την ηθικής σύψεως. Και αυτά δεν τα λένε, λέει, οι κομμουνιστές, λέει ο Πετμεζάς. Τα λένε οι κορυφαίοι δεξιά και του κέντρου, ένας με τον άλλον. Και επιμήθη του Κανελόπουλου το πιο διδακτικό, ότι παρόλα αυτά και παρά πολλά άλλα, έγινε τελικά αντιπρόεδρος στην κυβέρνηση του Καραμαλή το 1959 και σε λόγο της στην Πάτρα στις εκλογές του 1961 τον εξύμνησε. Υπέκυψε λοιπόν ενώπιον των ανωτέρων δυνάμεων δελεαζόμενος από τα προσφερόμενα αξιώματα. Η την επίγνωση του μάτιος αγώνους ήταν όλα ένα στημένο παιχνίδι και ειδού πως λειτουργεί λοιπόν ο τόπος. Όποιος καταγγέλει την κατασκευή γίνεται μετά συνότερός της. Και δεν το λέω εγώ, ρε παιδιά. Μας μιλάει ο άνθρωπος για την Ελλάδα του 50 και του 60. Έτσι, για να μην νομίζετε ότι αυτές οι διασπάσεις πάω φτιάχνουν καινούριο κόμμα, όχι φύγε τώρα εσύ, έλα εσύ και τα λοιπά, και όχι μαλώνουμε. Αυτά είναι εκ του περισσού. Μην νομίζετε, λέει, ότι η πρακτορολογία είναι προνόμιο της μιας πλευράς. Ο ραδιοσταθμός Ελεύθερη Ελλάδα των εξόριστων κομμουνιστών κατηγορεί το 1951 τα στελέχη της ΕΔΑ ως πράκτορες των ελληνικών και των ξένων μυστικών υπηρεσιών. Στην 7η Ολομέλεια του ΚΚΕ η ομάδα του Ηλία Τσιριμόκου χαρακτηρίζεται όργανο των Άγγλων και είναι στα πρακτικά του 1950. Και ο ίδιος ο Τσιριμόκος είχε αποκαλέσει την ΕΔΑ, την εφημερίδα Μάχη, Κουκουέδα και Χαφιέδα, σύναξη τυχοδιοκτών και πρακτόρων και όχι πολιτική δύναμη. Ο ίδιος Τσιριμόκος σημειώσει το 1958 θα συνεργαστεί με την εν λόγω ΕΔΑ. Ο ίδιος Τσιριμόκος, πρέπει να πω, ότι μετά συνεργάστηκε με τον Γεώργιο Παπανδρέου, και ο κύριος Τσιριμόκος, πρέπει να πω, και μάλλον είχαν δίκιο οι κομμουνιστές του εξωτερικού που το λέγανε ότι είναι πράκτορας των ξένων, είναι αυτός που μαζί με τον Μητσοτάκη έφεραν την πτώση της κυβέρνησης του Παπανδρέου το 1965. Αριστεροί κατηγορούν αριστερούς ως όργανα ξένων και ύστερα συμμαχούν. Σας φαίνεται τίποτα από αυτά εδώ οικείο? Η δεκαετία 46 και 56 σημείωσε και το περίεργο πολιτικό φαινόμενο της αριστεροδεξιάς. Άρα, ο φιλελευθερισμός της αριστεράς δεν είναι καινούριο σύμπτωμα, είναι παλιό. Το γράφει το φαινόμενο της αριστεροδεξιάς. Στις δημοτικές εκλογές η ΕΔΑ κατεβαίνει στην Αθήνα με υποψήφιο δήμαρχο της δεξιάς, τον κύριο Αγγελή Τσουκαλά, και ο οποίος εκλέγεται χάρη ψήφους των αριστερών. Και οι αποτυχώντες συνυποψήφοι της ίδιας παράταξης διατείνονται ότι οι πράκτορες της δεξιάς κυριαρχούν στην αριστερή παράταξη, και η Ελευθερία του 1959 δημοσιεύει τη διαμαρτυρία του τέους Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου Πανουριά, με την οποία η ΕΔΑ και η ηγεσία της ανακοίνωσε ότι οι πρακτορικές παρεμβάσεις μετέβαλαν το εκλογικό αποτέλεσμα. Βέβαια, να πούμε την αλήθεια, ότι σε αυτά τα χρόνια της τελευταίας ηλιθιότητας δεν υπάρχουν πράκτορες στην πραγματικότητα. Σου λέει, δεν υπάρχει τώρα πρακτοριλίκη. Η Ελλάδα είναι ένα αμπέλι. Και εμείς είμαστε ξέφραγο αμπέλι. Και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αν είμαι εκπρόσωπος δηλαδή, πάνω χάρη μιας τουρκικής εταιρείας τηλεπικοινωνιών, και αναλαμβάνω ένα έργο στη Λίμνο, στη Μυτιλήνη, ή εγκαθίσταμαι στην Ελλάδα και παρέχω συστήματα επικοινωνίας για τον ελληνικό στρατό. Λέμε ένα παράδειγμα, έτσι. Ή έχω, παιδί μου, είμαι εκπρόσωπος μιας τουρκικής εταιρείας ενέργειας και έρχομαι και παίρνω από αυτά εδώ τα κομμάτια για τις ανεμογεννήτριες, για το... Δεν υπάρχει πρακτορισμός. Είμαι ο Καλιμάνης, πούλησα στους Τούρκους. Είμαι, δεν ξέρω, Αλφα, πούλησα στους Τούρκους. Δεν υπάρχουν πράκτορες. Υπάρχουν μόνο οικονομικά συμφέροντα. Και από τα οποία κερδίζουν συνέχεια οι ίδιοι και οι ίδιοι. Λοιπόν, ξέρω ότι έχει ενδιαφέρον. Και συνεχίζουμε αυτό το ταξίδι. Για να δούμε ότι το πρόβλημα είναι δομικό και ξεκινάει από παλιά. Λοιπόν, λέει, καραμανλοανδρεϊσμός. Και ο όρος αποδίδει ακριβώς τη σχέση, διότι οι δύο ηγέτες που κυριάρχησαν στη μεταπολιτευτική Ελλάδα
έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Την απόλυτη εύνοια της ξένης επικυριαρχίας. Και δεν είναι δική μου αυτή η εκτίμηση. Υπάρχει έγγραφο. Οι Αυριανοί το 1985, βάσει των προσφάτως εκδοθέντων αρχείων του Foreign Office, δικαιούται να χαρακτηρίζει τον Καραμαλή ο ευνοούμενος των ΗΠΑ και αναφέρεται στο έγγραφο του Foreign Office το Φεβρουάριο του 1956, όπου μεταξύ άλλων περιλαμβάνει τη φράση ότι ο Καραμαλής είναι ο καλύτερος πρωθυπουργός που μπορούμε να βρούμε υπό τις παρούσες συνθήκες. Το γράφει το Λονδίνο το 1956 για τον Έλληνα πρωθυπουργό. Ο καλύτερος μπορούμε να βρούμε εμείς. Δεν χρειάζεται κανένα σχόλιο. Το ωραιότερο όλων, ο αρχηγός του Πασόκ χαρακτηρίζει τον Καραμαλή αμερικάνικο προϊόν. Το γράφει και ο ίδιος στο βιβλίο του «Η Δημοκρατία» στο απόσπασμα, σελίδα 151. Το ίδιο βιβλίο αφηγείται και ότι την επιλογή του Καραμαλή ως πρωθυπουργού το 1955 υποστήριξε και ο αρχηγός της αμερικάνικης CIA, ο Άλαν Ντάλλας, διότι πίστευε ότι θα εξυπηρετούνταν τα αμερικάνικα συμφέροντα. Σοφόν το σαφές. Μόνο που ο κατήγορος δεν είναι λιγότερο προϊόν από τον κατηγορούμενο. Διότι τον Νοέμβριο του 1983, επισήμως και δημοσίως, ο ίδιος ο πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου διακήρυξε το Ζάπιο Μέγαρο, στο Ζάπιο Μέγαρο προς την σοσιαλιστική ομάδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Η Ελλάδα είναι προτεκτοράτο 150 χρόνια της Μεγάλης Βρετανίας μέχρι το 1947, χωρίς μάλιστα να είναι και μέλος της Ξενοπολιτείας και των Ηνωμένων Πολιτειών από το 1947 μέχρι το 1981. Οπότε ανήλθε αυτό στην αρχή. Ο λόγος δημοσιεύτηκε σε όλες τις εφημερίδες και προκάλεσε και την αντίδραση του Αβέροφ, στον οποίο ο υπουργός Μαρούδας το συνέστησε να σιωπά. Η γαλλική όμως Le Monde, σε ανδημοσίευση στο Έθνος της 23 Νοεμβρίου του 1983, κατέγραψε τη συνέντευξή του. Η Ελλάδα από το τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου είναι αμερικάνικο προτεκτοράτο. Έχουμε λοιπόν σαφή και κατηγορηματική δήλωση του πρωθυπουργού της χώρας, από την οποία προκύπτουν το ίδιο αμήλικτα συμπεράσματα. Ισχυρίζεται λοιπόν ότι ένας μηχανισμός πολιτικής κυριαρχίας 151 έτη καταργείται εντός ολίγων ημερών επειδή κέρδισε το κόμμα του σε εκλογές στις 18 Οκτωβρίου του 1981. Αστιότητες. Και όταν ήρθε ο ίδιος από τη ΣΥΠΑ το 1960 με αμερικάνικη υπηκότητα και πήρε την επίσημη θέση στην Κρατική Τράπεζα της Ελλάδος, ήρθε με την έγκριση και τη σύσταση του προτέκτορος. Ήταν συνεπώς άνθρωπος της εμπιστοσύνης των Αμερικανών, μολονότι επαγγέλθηκε τον αντιαμερικανό και μετά πάλι με την έγκρισή τους και την εντολή του προτέκτορα. Πώς λοιπόν να ερμηνευτούν οι αντιφάσεις, πώς μπόρεσε να διασπάσει το πατρικό κόμμα ελεύθερα επί προτεκτοράτου. Πώς αφού συνελήφθη την 21η Απριλίου απελευθερώθηκε αμέσως, με σύσταση του προτέκτορος μάλιστα, όπως ο ίδιος τότε ο Υπουργός Προεδρίας κατήγγειλε το Μάιο του 1976. Κατόπιν αξιώσεως της αμερικάνικης κυβερνήσεως, παίρνοντας αμέσως και το διαβατήριο για το εξωτερικό, όπου του ανατέθη η διεξαγωγή του αγώνος ενάντια της στρατιωτικής κυβερνήσεως, δηλαδή εκείνη που το συνέλαβε και μετά τον απελευθέρωσε. Και κατά τη διάρκεια λοιπόν της αντιστάσεως είναι απολαυστικό το ανάγνωσμα. Στο Monthly Review, το Δεκέμβριο του 1972, εξέφρασε την ελπίδα ότι η Κύπρος μπορεί να μας ελευθερώσει. Να μας απελευθερώσει από τους συνταγματάρχες, δηλαδή αν επιτεθούν οι Τούρκοι. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Συλλαμβάνετε τι ακριβώς είπε ο Ανδρέας Παπανδρέου στο Monthly Review. Μπορεί η Κύπρος να μας απελευθερώσει. Μάλιστα. Στο Stern στις 5 Σεπτεμβρίου του 1974 ισχυρίστηκε ότι 50 βουλευτές εξαγοράστηκαν από τις αμερικάνικες μυστικές υπηρεσίες για να τρέψουν την κυβέρνηση κέντρου το 1965. Πόσοι της Νέας Δημοκρατίας εξαγοράστηκαν το 1993. Πότε και ποιος θα το πει. Στη Sonntag Journal της Ρίχης επί δικτατορίας κατηγόρησε την Ουάσιγκτον διότι εγκαθίδρυσε τη στρατιωτική κυβέρνηση και τη Μόσχα την κατηγόρησε ότι την ενισχύει με κάθε τρόπο τη δικτατορική κυβέρνηση. Και το 1975-1978 στα πολιτικά θέματα, στην ελευθεροτυπία, στους Times, το 1978 στην εξόρμηση, κηρύσσει εναντίον της εντάξεως στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα και υπέρστροφή προς την Σαουδαραβία και το Κουβέιτ. Και υπόσχεται όταν γίνει πρωθυπουργός να εξοπλίσει την Ελλάδα με πυρηνικά όπλα, ιδρύοντας την πολεμική βιομηχανία με τους Ιουγκοσλάβους και αξιώνει επέκταση της γεωγαλίτιδας ζώνης στα 12 μίλια. Τίποτα βέβαια από όλα αυτά δεν έγινε. Με τέτοια σοβαρά συνθήματα περί εξωτερικής πολιτικής, πώς να μην παραμεριστεί κάθε σοβαρό αριστερό κόμμα, π.χ. το ΚΚΕ.
Γιατί ο Έλληνας πολίτης μας λέει, ψηφίσει Πασόκ, βγάζει το άκτη του και διορίζεται κιόλας. Σοφός ο προτέκτορ. Η οικογένεια είναι διδακτική. Δημοσιεύτηκε εντός πλαισίου σε ελληνική εφημερίδα. Η αποκάλυψη ότι έπαιρνε $300.000 από τον Καντάφη κάθε μήνα από το 1971 μέχρι το 1976 για τα έξοδα αγώνας. Και τότε εστάλει από το Πασόκ στην Τρίπολη της Λιβύης, ειδικός αραβικών υποθέσεων, αποστολεύς η κυβέρνηση Καντάφη κατόπιν υποδείξεως ποιον. Αυτό είναι το κλειδί. Η δε Μαργαρίτα Παπανδρέου, η πρωθυπουργική σύζυγος, διατηρούσε την αμερικάνικη υπηκότητα, όπως και ο γιος της. Και η εφημερίδα το πρώτη τον Ιούνιο του 1989, σε άρθρο της Λιλής Ζωγράφου, όπου αναφέρεται ότι ο ίδιος ο Ανδρέας φέρεται να της είπε πως ζει υποχρεωτικά με αυτήν κατά απέτηση των Αμερικανών, διότι τον βοήθησε στην πολιτική του δράση στην Ελλάδα. Και κάθομαι και σκέφτομαι πόσοι από τους Έλληνες πολιτικούς έχουν συζύγους από το εξωτερικό. Και μου έρχεται κιόλας αυτό που έλεγε ο αγαπημένος μου Ελευθέριος, αλλιώς Πουτινόσκυλο όπως θέλω να τον λέω, ότι είναι δυνατόν οι γυναίκες τους να καθορίζουν την πολιτική. Το έχετε σκεφτεί αυτό ποτέ? Και κλείνει ο κύκλος της μέρες μου μια τρίτη ηγεσία. Με την εκλογή Εύερτ, οι δύο παρατάξεις προσέγγισαν ακόμη περισσότερο, συναυτιζόμενες σε πολλά και πήραν και τις ευλογίες της Ουάσιγκτον σχεδόν ισομέρως. Ο Εύερτ, ο νεοπαγής πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, έσπευσε να φωτογραφηθεί στα γραφεία της Καθημερινής με τους Αμερικανούς. Και το 1994, μιλώντας στο ελληνοαμερικανικό επιμετήριο, αναγνώρισε ότι η Ελλάδα οφείλει να βελτιώσει τις σχέσεις με τις ΗΠΑ, διότι οι ΗΠΑ εξακολουθούν να είναι και η κυρίαρχη δύναμη στην περιοχή και συμβούλεψε να πάψουμε να είμαστε εσωστρεφείς. Και ο γέγονε γέγονε. Καμιά αντίρρηση λοιπόν, ακόμα και από μένα, άνθρωπο του προχθές. Υπάρχει όμως μια σημαντική αντίφαση. Δεν είμαστε σε απομόνωση, όπως τόνισε, είμαστε χειρότερα. Είμαστε στο επίκεντρο του ανταγωνισμού Ηνωμένων Πολιτειών Ευρώπης. Μας δίνουν λεφτά οι Ευρωπαίοι για να εξυπηρετούμε τα αμερικάνικα συμφέροντα και αυτό είναι το ελληνικό δράμα. Δεν είμαστε ελεύθεροι. Αυτό εξηγώ στο παρόν έργο. 3 ηγεσίες, Καραμανλής, Παπανδρέου, Εύερτ, μία εύνοια. Και από κάτω ο ίδιος πάντα ο τόπος. Και βεβαίως αυτή η σύγκρουση ανάμεσα στους Αμερικανούς και στους Ευρωπαίους το 1995 μου θυμίζει τη σύγκρουση των Βρετανών και των Αμερικανών του 1955. Ποιος κυβερνά λοιπόν αυτόν τον τόπο, το έθεσε ο οικονομικός ταχυδρόμος στις 6 Μαρτίου του 1980, όπως το έθεσαν και άλλες εφημερίδες. Οι πράκτορες, λέει, έχουν κατακλείσει την Ελλάδα και επανέρχεται από φύλλο σε φύλλο, από δεκαετία σε δεκαετία, χωρίς να ακούγεται μια καταφατική απάντηση. Στο βήμα, λίγες μέρες μετά τον ταχυδρόμο, επιχείρησαν να απαντήσουν σε 3 σελίδες εξιστορώντας τις περιπτώσεις. Τι περίεργο, του Νιάρχου, του Ωνάση, του Λιβανού, του Γκράτσου, υπόψη Γκράτσος λέγεται ο άνθρωπος ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται προείσταται του τεχνικού τμήματος. Να λοιπόν πώς έρχονται τα πράγματα. Αν δεν κάνω λάθος, ή της OpenAI, νομίζω, ναι, Γκράτσος. Τον Κετή και τον Χιούς και λοιπόν εκπροσώπων διεθνών εταιριών, τις σχέσεις τους με τους προέδρους, τους βασιλείς και τους πολιτικούς, για τον πόλεμο μεταξύ μονοπωλίων και πρακτορείων μυστικών δυνάμεων, για τα πετρέλαια και τις πρώτες ύλες. Η απάντηση δεν ήταν όνομα κόμματος, ήταν ονόματα ομίλων. Και στη δική μου την εποχή, το 1994, η απάντηση δόθηκε πλέον απροκάλυπτα. Το 1994 το Φεβρουάριο. Είναι φανερό πια ότι κυβέρνηση δεν έχουμε. Αλλού βρίσκονται τα κέντρα εξουσίας. Κυβερνά το αδιφάγο εκδοτικό κατεστημένο με τα θηριώδη συμφέροντα. Ο Παπανδρέου και οι υπουργοί του δεν είναι παρά μαριονέτες αυτού του ειδικού κέντρου εξουσίας. Μπόμπολας, Αλαφούζος, Λαμπράκης. Οι παντοδύναμοι αφέντες της δύσμηρης Ελλάδας. Αυτοί ανεβάζουν και κατεβάζουν οι κυβερνήσεις. Αυτοί διορίζουν ή ξυλώνουν υπουργούς. Αυτούς στρέμουν όλες οι άλλες εξουσίες, όπως και η δικαστική. Ο ένας αρπάζει τους αχελαίους, τις τριχονίδες και τα αεροδρόμια με τους όρους που αυτός υπαγορεύει στους ψοφοειδείς υπουργούς.
Ο άλλος, ο Λαμπράκης, με πρόσχημα της πολιτιστικής δραστηριότητας, λιμένεται τα πακέτα τελόρ, τις κινητές τηλεφωνίες και την πληροφορική στα σχολεία, μέχρι την αναβάθμιση της Αττικής. Και οι τρίτοι ξόδεψαν και εξοδεύουν πολλά δισεκατομμύρια σε μαυρίκηδες, σε προδότες βουλευτές για να ρίχνουν κυβερνήσεις, ακόμα και σε επίορκους δικαστικούς για να κλείσουν οι φοβεροί φάκελοι που αιωρούνται πάνω από τα κεφάλια τους. Και ο Λαφαζάνης στην Ελευθεροτυπία το 1994 τα συνόψισε σε ένα αριθμό. Υπάρχουν 7 οικογένειες από τις πλέον πλούσιες της χώρας, έχουν στην κυριότητά τους στο σύνολο σχεδόν των μέσων μαζικής ενημέρωσης, του ημερήσιου τύπου, του ραδιοφώνου, της τηλεοράσεως και προσυπογράφω, διερωτώμενος αν αυτό μπορεί να είναι δημοκρατία. Και τον Νοέμβριο του 1994 ζούμε μια στιγμή δικτατορία, γράφεται στον τύπο, μέσω μαζικής ενημέρωσης, τα οποία έχουν μεταβληθεί σε μέσα πληροφόρησης, αποπληροφόρησης και αποσιώπησης. Και ο υπουργός της Νέας Δημοκρατίας, ο Σούρλας, μιλώντας στο συνέδριο του κόμματός του, είπε τα εξής αντικομματικά τον 1994. Ισχυροί οικονομικοί παράγοντες έχουν καθυποτάξει την πολιτική ζωή του τόπου. Με τη χρηματοδότηση κομμάτων και με τον έλεγχο των μέσων μαζικής ενημέρωσης ρυθμίζουν τα πολιτικά πράγματα, ανεβοκατεβάζουν κυβερνήσεις, προβάλλουν ή εξουθενώνουν πολιτικούς. Το είπε μέσα στο συνέδριο του κυβερνώντος χώρου και δεν σηκώθηκε κανένας να τον διαψεύσει. Το ίδιο κατέθεσε και ο κύριος Μητσοτάκης στις παραμονές των εκλογών του 1993, όταν ανέτρεψαν 3-4 μεγαλοεπιχειρηματίες που απέκτησαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να ασκούν πιέσεις στην πολιτική εξουσία και να αποσπούν υποφελείς συμβάσεις και προμήθειες. Κατονόμησε Αλαφούζο, Μπόμπολα και Κόκαλη. Προφανώς όμως απέφυγε να αφαιθεί σε τυχόν αλλοδαπά συμφέροντα υπέρ της ανατροπής του. Διότι οι κατανομαστώντες εξαρτώνται επιχειρησιακά από το εξωτερικό και οι τρεις. Και χάρη σε αυτή τη σχέση πλούτησαν και συνεπώς εκεί πάγονται. Και ένας παλιός βουλευτής, που να το θυμάται κάποιος, ονοματιτατούλης, το 1994 είπε με σπάνιο θάρρος να απεγκλωβιστούμε από τα ξένα κέρδη, διότι πάντοτε η εξωτερική μας πολιτική διαμορφώνεται από τα ξένα συμφέροντα. Μάλιστα, και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι οι πρώτοι εντολοδόχοι των ηγεμόνων του σύγχρονου κόσμου. Τα μεγάλα μεγαλοεκδοτικά συγκροτήματα, οι μεγάλοι ευνοούμενοι, τα επίλεκτα όργανα των διεθνών κέντρων εξουσίας. Στην πραγματικότητα, αυτοί οι ευνοούμενοι των ξένων μυστικών υπηρεσιών ρυθμίζουν τις εξελίξεις του πολιτικού βίου σε αυτή τη δύσμερη πρακτοροκρατούμενη χώρα, όπου προνομιούχοι όντως αποσπούν επωφελείς συμβάσεις αποκομίζοντας μεγάλα κέρδη. Με αυτά τα χρήματα που αποκτούν σε βάρος του τόπου, εξαγοράζουν εύκολα βουλευτές, κόμματα και έντυπα και αυξάνουν συνεχώς την επιρροή τους. Είναι αυτό που στις γαλλικές μυστικές υπηρεσίες λέγεται «Vive sous le paix», να ζει σε βάρος της χώρας που εκμεταλλεύεσαι. Και στο επίμετρο βέβαια, ο κυρίαρχος λαός αγοράζει και πληρώνει τα έντυπα τα οποία τον αποβλακώνουν. Αυτό λέγεται ελευθεροτυπία στη σύγχρονη δημοκρατία. Μας λέει ο Πετιμεζάς και συνεχίζει με κάτι που θα καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι. Και δεν χτυπήθηκε μόνο το κράτος και οι νόμοι και θεσμοί. Επέπεσαν και εναντίον της εθνικής παιδείας, και το λέω με στοιχεία, όχι με εντυπώσεις. Από τις εξετάσεις του Ιουνίου του 1995 φαίνεται ότι τα παιδιά μένουν αγράμματα, κατάλληλα μόνο για τα γήπεδα. Όπως η προοδευτική κατάρτιση στα σχολεία και τα βιβλία, οι αυριανοί νέοι θα έχουν μόρφωση τελικά δημοτικού. Αποσύμπτωση γι' αυτό. Διότι στην πραγματική πνευματική υποβάθμιση της χώρας, με σχέδιο διαταγμένο έξωθεν, αναφέρεται σε κύριο άρθρο τον Ιούνιο του 1995, με το οποίο καταδικάζει ότι η παιδεία της τελευταίας 20ετίας είναι ό,τι πιο αισχρό μπορεί να παραδώσει μια πολιτεία στα παιδιά της. Και η κραυγή δεν είναι χθεσινή. Τη δεκαετία του 80 κλείνει με τις εφιαλτικές διαπιστώσεις 4 μεγάλων εφημερίδων, ότι μέσα σε 2 μήνες, και όλες μέσα σε 2 μήνες το 89, η Καθημερινή δημοσιεύει καταγγελία 100 περίπου διανομένων για σκάνδαλα, πολιτική και κοινωνική σύψη και φαινόμενα ολοκληρωτισμού στη ραδιοτηλεόραση. Το Βήμα, 338 πανεπιστημιακοί απευθύνουν έκκληση διασώσεως της παιδείας από την εξαθλίωση. Και το Έθνος, ο καθηγητής Βελτλέρης, γράφει ότι τα πάντα διαλέονται και όλα μαγαρίζονται. Ο Δε Γεωργουρσόπουλος γράφει για τα συμπτώματα της σύψης. 338 πανεπιστημιακοί, 100 διανοούμενοι.
Όταν οι δάσκαλοι της χώρας μας φωνάζουν ομαδικά το σχολείο πεθαίνει και κανείς δεν τους ακούει, δεν πρόκειται για ατύχημα, πρόκειται για επιλογή. Διότι ένας λαός που κρατιέται αγράμματος, κρατιέται και υπόδουλος. Η παιδεία κατέρευσε παράπλευρα, χτυπήθηκε πρώτη ως προϋπόθεση όλων των άλλων. Και το αγράμματο πλήθος διαισθάνεται πολλά, αλλά δεν μπορεί να ονομάσει τίποτα. Και δεν ονομάζεται. Και ό,τι δεν μπορεί να το ονομάσεις, δεν μπορείς να το πολεμήσεις. Η υποβάθμιση της παιδείας είναι η υποδομή της υποτέλειας. Γι' αυτό και το σχέδιο, αν υπάρχει σχέδιο, από εκεί άρχισε. Γι' αυτό και η ελληνική τηλεόραση και η ραδιοφωνία εκτρέφουν ασυνείδητους ατομικιστές εν δυνάμει απατεώνας. Όπως είναι ο τίτλος της εισήγησης του ίδιου Προέδρου της Ακαδημίας Αθηνών, του Δεσποτόπουλου, στο συνέδριο που έκανα για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στο δεύτερο συνέδριο την εποχή εκείνη. Παιδιά, γράμματα από τότε. Και το επίπεδο των μαθητών από τότε. Και έρχεται μια ακόμα μεγαλύτερη, χειρότερη αποκάλυψη που γράφεται το 1995. Ο κίνδυνος χρεοκοπίας δεν είναι σημερινή αποκάλυψη. Ήταν διατυπωμένη δημοσίως από τα επίσημα χείλη δεκαετίες πριν. Και γράφει ο Πετιμίζας. Δεν έχουμε χρονικά περιθώρια. Η χώρα βρίσκεται στο τέλος της απομονώσεως και της οικονομικής καταστροφής. Αυτά τα λέει το 1994 ο πρόεδρος Νέας Δημοκρατίας και ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, μιλώντας στο ελληνοαμερικανικό επιμελητήριο. Στο χείλος της οικονομικής καταστροφής του 1994 και για το τρέχον έτος απαιτούνται περίπου 4,5 δις δολάρια για να πληρωθούν μόνο οι τόκοι από παρελθόντα δάνεια. Δανειζόμασταν δηλαδή για να πληρώνουμε τα παλιά δάνεια. Και ο υπερδανισμός αποτελεί τρόπο επιλύσεως του κοινωνικού προβλήματος, διεθνώς αποδεκτό και αμοιβαίως σύγνωστο, η απάτη δηλαδή, διότι περί απάτης πρόκειται, αφού το χρέος παραπέμπεται στο άδειλο μέλλον. Και το βάρος μεταφέρεται στις ράχες της επόμενης γενιάς. Και λέει ο άνθρωπος αυτός, ερωτώ πού πήγαν τα χρήματα. Τα δύο μεγάλα κόμματα εισέπραξαν από τους Ευρωπαίους 33 δισεκατομμύρια δολάρια ανάμεσα στο 81 και στο 95. Ελήφθη δε ξεχωριστή στρατηγική βοήθεια. Δανείστηκαν επιπλέον η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ 3 εκατομμύρια, ήταν δραχμές ακόμα, το 95, σε δραχμές από το εσωτερικό, από την Ιαπωνική αγορά, και λέει, αν είχαμε τουλάχιστον νοσοκομεία, σχολεία, δρόμους, δασοπροστασία, φύλακες αρχαιοτήτων, συγκοινωνίες, εργασία για όλους, ασφάλεια, θα ήταν νοητό, θα ήταν κατανοητό. Αλλά τόσες σπατάλες με τόσες ελλείψεις είναι εγκληματικό και ακατανόητο. Ενώ χωρίς καμιά βοήθεια από το εξωτερικό, τα δημόσια οικονομικά του 1975 ήταν σε καλή κατάσταση, βάσει της δήλωσης του οικονομολόγου Αγγελόπουλου. Πήραμε έναν πακτολό και φτάσαμε σήμερα στα πρόθυρα της χρεοκοπίας. Αυτό δεν είναι ατυχία, είναι διαχείριση. Και τα νούμερα της καθημερινότητας μαρτυρούν την ίδια σχιζοφρένεια. Μιλάει ο άνθρωπος το 1995. Ταυτοχρόνως με το χρέος διαφεύγουν φόροι 1,6 τρισεκατομμύρια δραχμές. Η παραοικονομία φτάνει το 1/3 του ακαθόριστου εθνικού προϊόντος, που είναι ανάμεσα στα 5 με 7 τρισεκατομμύρια. Βάσει τα όσο λέει το οικονομικό δελτίο της Τράπεζας Πίστος. Τώρα πια η Τράπεζα Πίστος, μην στεναχωριέστε, έχει απορροφηθεί και αυτή στη διαδρομή της, όπως και η Ιουνική, από αυτές τις μεγάλες τις τράπεζες, τις ωραίες, τις συστημικές. Η εφημερίδα, λέει, το 1994 έγραψε με στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών ότι από το 1,5 και πλέον εκατομμύρια των αγροτών μόνο 30.000 έκαναν φορολογική δήλωση, και αυτό όταν είναι γνωστό ότι οι καταθέσεις των αγροτών στις τράπεζες ογκώνονται στα υποκαταστήματα των αγροτικών περιοχών. Μέσα σε μία διετία διατέθηκαν 2 δισεκατομμύρια για αγορά κρατικές λιμουζίνες, εννοεί σε δραχμές. Για εισαγωγή λουλουδιών από Ολλανδία, Κένια, Κολομβία ξοδεύτηκαν 21 δισεκατομμύρια δραχμές. Τα νέα ήθη του 1994 είναι τα φορέματα των 5 εκατομμυρίων δραχμών, οι σαμπάνιες των 40.000, τα μενού των 25.000 και τα αυτοκίνητα των 64 εκατομμυρίων. Και σύμφωνα με την απογραφή του 1991, οι συνταξιούχοι έφτασαν το 1.800.000. Δηλαδή και ο ενεργός πληθυσμός, μισός του ενεργού πληθυσμού, παγκόσμια πρωτιά με τους πιο νεαρούς συνταξιούχους και των δύο φύλων. Ένα κράτος που έχει ίσους εργαζόμενους συνταξιούχους δεν είναι κράτος.
είναι μια διαδικασία αντίστροφης μέτρησης. Και βεβαίως η πλεκτοκρατία είναι το στήριγμα του συστήματος. Η παραγραφή των σκανδάλων είναι το άλλο. Από τη μια μεριά κλέβεις και από την άλλη μεριά παραγράφεται. Η παραγραφή έχει ληξιαρχική πράξη γεννήσεως, για να μην νομίζουμε ότι είναι μόνο το άρθρο 86, αδέρφια και αδερφές. Η παραγραφή έχει ληξιαρχική πράξη γεννήσεως και χρονολογείται από την πρώτη αμνηστία που έδωσε ο Γεώργιος Παπανδρέου στο αμαρτωλό καραμανισμό της ΕΡΕ δεκαετία του 60, όταν η Ελληνική Βουλή τον Ιούνιο του 65 εψήφισε την παραγραφή των σκανδάλων της ΕΡΕ μέσα από τις επίμονες εισηγήσεις του. Ήταν το σκάνδαλο της Πεσσινέ, αλουμινίου. Και σε ευγνωμονούσα ανταπόδοση, ο Καραμαλής αποφάθηκε αργότερα πατρικά. Ένα πρωθυπουργό δεν το στέλνει κανείς στη φυλακή, καθιερώνοντας για τους μεγάλους το προνόμιο να κλέβουν ατιμωρητά. Ιδού ολόκληρος ο νόμος του τόπου σε μία φράση, μας γράφει το 1995 ο Ηρακλής Πατιμιζάς. Συνεπώς, όσο μεγάλα ποσά κι αν καταχρώνται τώρα, γνωρίζουν ότι έχουν εξασφαλισμένη την αμνηστία σε αυτόν τον παράδεισο της κρυπτοκρατίας και της κλεπτοκρατίας. Σε ποια άλλη χώρα, λέει, θα μπορούσε να συμβεί το σκάνδαλο Κοσκοτά, όπως και των αγνώστων εντός εισαγωγικών ρηφιφή στην Τράπεζα Εργασίας, σε καμία ευρωπαϊκή χώρα? Και όταν έφτασε επιτέλους μια υπόθεση στο ειδικό δικαστήριο των καταχρήσεων του Κοσκοτά, ο εκδότης ελευθεροτυπίας ο Τεχόπουλος κατέθεσε το τρίλεπτο συμπέρασμα μιας ολόκληρης εποχής. Όλοι τα παίρνουνε, κύριε Πρόεδρε. 3 λέξεις, ένα καθεστώς. Και η σχετική ειδησιογραφία του 24ωρου, όποια μέρα και αν επιλέξετε, θα σας πείσει. Μια ασκούμενη, λέει, νεαρά δικηγόρος, εισέρχεται στα δημόσια γραφεία, τα βρίσκει κενά και χρησιμοποιεί τις φραγίδες της υπηρεσίας για να επικαιρώσει τα πλαστά εγγραφά της. Αυτό δεν είναι θέμα. Αυτό είναι οπερέτα και το κράτος οπερέτα. Η υπόθεση της καλής ή κακής χρήσης των μυστικών κονδυλίων στο Υπουργείο Εξωτερικών πήγαινε στο αρχείο, διότι είναι αδύνατο να γίνει έλεγχος, όπως το ίδιο συνέβη και την περίοδο πρόσφατα. Συμβαίνει συνεχώς. Ακούστε, καμιά φορά το φέρνουν και στην επιφάνεια έτσι για να μας ιντριγκάρουν τη σκέψη, όταν ήταν Υπουργός Εξωτερικών ο Κοτζιάς. Και που είπαν πού είναι τα λεφτά, στο καμένο το είπαν πού. Τέλος πάντων. Το πόρισμα του εισαγγελέως του Αριού Πάγου Φλουδά σε βάρος 250 δικαστικών, ενεχομένων σε αποφυλακίσεις εμπόρων ναρκωτικών, έχει εξαφανιστεί σε κάποιο χρονοτούλοπο ύποπτης γραφειοκρατίας. Όπως γράφουν οι εφημερίδες, ο Ελεύθερος Τύπος και άλλες, το 1993, διαρωτούνται για την ηθική κρίση της δικαστικής εξουσίας. Πόλοι βαρβάρων χαρακτηρίζουν τη σύγχρονη Αθήνα, τα νέα, το ίδιο διάστημα, το 1993. Και καταλάβω ότι δεν πρόκειται για δημόσιο βίο ευρωπαϊκής ή 20ετής βεβαίως δράση της 17 Νοέμβρη, η οποία περιέργως, λέει, δολοφόνησε 4 εισαγγελείς, 3 εκδότες, 8 πολιτικές προσωπικότητες, 27 αστυνομικούς. Και να επικεντρώνεται, λέει, η ζωή του ελληνισμού αποκλειστικά στη χρηματοκρατία, τη μαγαζολατρία, τη λαϊκή κατάχρηση, με την αργομισθία της πουλημένης ψήφου. Η αναλογία είναι τραγική για όλη την ελληνική ιστορία. Και λέει, σε όλα αυτά τα σκάνδαλα υπάρχουν από παντού εκκλήσεις να παραιτηθεί ο Πρωθυπουργός και δεν φέρνουν κανένα αποτέλεσμα. Διότι δεν είναι στο χέρι του να παραιτηθεί. Θα παραιτηθεί αν το αποφασίσουν εκεί που τον έφερα, εκείνοι που τον έφερα στην εξουσία. Γιατί η πραγματική κυβέρνηση αυτού του τόπου δεν είναι εκείνη που προβάλλεται εκάστοτε βάσει της λαϊκής ψήφου και των αποφάσεων της Βουλής. Αυτό αποτελεί από παλιά ανομολόγητη αλήθεια. Το λαϊκό έρισμα, ο μόνος λαός που πληρώνει, είμαστε για να μην υπόδουλος. Είμαστε ο μόνος λαός που πληρώνει για να μην υπόδουλος. Γιατί αυτό είναι το δυσκολότερο κεφάλαιο, λέει. Και οι εφημερίδες το αποσιωπούν για να μην χάσουν και αναγνώστες. Η διαφθορά της πλουτοκρατικής ολιγαρχίας έχει πολύ στερεές βάσεις, διότι έχει διαφθαρεί και ο λαός. Το προσέξτε τι λέει. Οι λίγοι τρώνε τα πολλά, οι λίγοι μεγάλοι τρώνε τα πολλά. Σήμερα όμως τρώνε και πολύ μικροί.
οι ευνοούμενοι των κομμάτων, των συντεχνιών, των συνεταιρισμών, των ΔΕΚΟ, των διαφόρων οργανισμών του δημοσίου που νέμονται σε αυτές τις υπηρεσίες οι κομματικές παρέες. Και ακολουθεί η στρατιά των αργομίστων, αναρρύθμιτοι σήμερα όσοι πουλούν την ψήφο τους. Γι' αυτό το σύστημα δείχνει στέρεο, παρόλα όσα γράφονται και καταγγέλλονται. Έχει λαϊκό έρισμα η ολιγαρχία που κλέβει τα πολλά. Εμέσως, στη λαιλασία και τα σκάνδαλα, συμμετέχουν και λαϊκές ομάδες με ευρεία βάση. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό έγιναν και τόσο θρασείς και ενεργούν με τόσο περιφρόνηση και σιγουριά οι μεγάλοι σκανδαλοποιοί. Η Ελλάδα του 1974-1995 καθιερώθηκε βαθμιδών ως αξίωμα αναγνωρισμένο και αποδεκτό. Όποιος μπορεί, κλέβει. Βεβαίως δεν είναι όλοι κλέφτες. Αλλά αυτοί που είναι ενάρετοι και άξιοι δεν θα κυβερνήσουν ποτέ. Υπάρχουν αυτοί που συμπάσχουν και διαρωτώνται και αυτοί ποιοι φταίνε για τα σημερινά χάλια του τόπου. Το Πασόκ προέβη και στην εκλαΐγευση της καταχρήσεως. Και αυτό είναι το ωραίο και σπουδαίο κόλπο. Εθίζοντας ορισμένες κοινωνικές ομάδες στο λαϊκό δικαίωμα της μικρής καταχρήσεως για να κάνουν οι ίδιοι πιο ελεύθερα τις δικές τους μεγάλες κομπίνες. Και η μικρή κλοπή των πολλών ως άδεια για τη μεγάλη κλοπή των λίγων. Ιδού λοιπόν το κοινωνικό συμβόλαιο της μεταπολίτευσης, είτε αφορά τον καραμανλισμό, είτε αφορά τον παπανδρεϊσμό. Και ο καθηγητής Βασίλης Φίλιας το διατύπωσε το 1985. Ο Έλληνα έμαθε να ζει σε μια κατάσταση κοινωνικής αμορφίας, ασυναρτησίας και συγχύσεως. Κοινωνική ζωή όμως δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς στοιχειώδεις κανόνες. Είτε συντηρητική και είτε η προοδευτική, είτε η επαναστατημένη, είτε η συμβιβασμένη, τα έχουμε βρει μέσα στη γενικευμένη απομαλάκινση και υγροποίηση των περιεχομένων της ζωής. Και έτσι πριονίζουμε το κλαδί που καθόμαστε ως λαός, ως έθνος και ως πολιτική υπόσταση. Υπάρχουν βέβαια και τρομερές ευθύνες της ηγεσίας, της πολιτικής, της οικονομικής και της πνευματικής. Η κρίση του τόπου είναι κρίση ηγεσίας, αλλά η ηγεσία δεν αιωρείται στο κενό. Πατάει πάνω σε ένα λαό που την ανέχεται και τη συντηρεί. Και έτσι γράφω την πιο σκληρή φράση αυτού του βιβλίου και ας με κατηγορήσουν. Οι Έλληνες είναι ο μόνος λαός στον κόσμο που πληρώνει για να μένει υπόδουλος. Και όταν θέλησα να το εξηγήσω δημόσια ζητώντας πρόσβαση, στάθηκε αδύνατο, διότι αυτοί που τον κρατούν υπόδουλο εισπράττονται από πάνω και εισπράττουν και τη δαπάνη. Δηλαδή το κόστος των πρακτόρων τους να ελέγχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αυστηρά. Και το χειρότερο, αν όλοι οι Έλληνες έχουν συνηθίσει σε αυτήν την κατάσταση, να πληρώνουν δηλαδή για να είναι υπόδουλοι, αλλά να έχουν την ελευθερία να επιλέγουν τον πολιτικό χώρο της υποδουλώσεώς του και να λατρεύουν τους εθνικούς ηγέτες τους, τους συνεργάτες των ξένων δυνάμεων που με τα όργανα τους τα εντόπιους συνομωτούν και δυναστεύουν, τότε δεν υπάρχει ελπίδα. Και η μόνη ελευθερία που μας απέμενε είναι η επιλογή ποιον θα έχουμε για αφέντη. Και τη γιορτάζουμε κάθε τετραετία σαν να είναι δημοκρατία. Να πω κάτι πιο βαρύ που θα με κάνει εχθρό όλων ταυτόχρονα. Εθνικοί ηγέτες δεν ήταν ούτε ο Καραμαλής, ούτε ο Μακάριος, ο Παπανδρέου, ούτε οι Βασιλείς. Δεν υπηρέτησαν τα εθνικά συμφέροντα, τα υπηρέτησαν κάτω από τον έλεγχο των εκάστοτε επικρατέστερων ξενικών επιρροών, οι οποίες κατά κανόνα και μόνο ήταν βλαπτικές για την Ελλάδα. Διότι αν δεν ήταν της εμπιστοσύνης των ξένων, δεν θα είχαν γίνει ποτέ ηγέτες. Και οι ξένοι αναδεικνύουν εδώ τους ηγέτες που τους εξυπηρετούν. Και αυτά δεν τα λέω εγώ. Εγώ έκανα μια κωδικοποίηση των καταγγελιών, των με κατά των δε. Και η δυσκολία συνίσταται στην αναδημοσίευσή τους λόγω του όγκου της σχετικής ύλης. Διαπίστωση λοιπόν έχει προϊστορία αιώνων. Ο Τζόσεφ Άρθουρ Οκόμις Ντε Κούμπινο, πρέσβης στην Ελλάδα του 1964, είχε εκφέρει τη μοιραία διαπίστωση ότι οι τρεις προστάτητες δυνάμεις ανέλαβαν την υποδούλωση της Ελλάδας. Δηλαδή το 1830 αντικατέστησαν τους Οθωμανούς. Αφεντικά αλλάξαμε το 1830. Και αυτά τα αφεντικά μας είχαν μεγάλη ανάγκη το 1940. Και όμως μας αδικήσαν και δεν αναγνώρισαν τις φοβερές ευθύνες που κάναμε για αυτά, διότι μας είχαν υπόδουλους.
Τώρα περιμένουμε δικαίωση των εθνικών πόθων που δεν μας έχουν και τόσο ανάγκη. Τώρα που βλέπουν τις ανάγκες της ηγεσίας μας που σκόπιμα τα λόγω αφεντικά έχουν φέρει στην εξουσία. Και μην νομίζετε ότι τα λέω μόνο εγώ, ο γέρος του περιθωρίου των 92 ετών. Ο πρώην υπουργός της Δημοκρατίας, ο Σατζετάκης, ανατεύοντας την εθνική πραγματικότητα το 1995, διαπιστώνει, κάπως καθυστερημένος βέβαια, ότι η πολιτική μας ζωή χειραγωγείται από τους ξένους. Επικυρίαρχον αναγνωρίζει στην Ουάσιγκτον η ηλεκτροτυπία την ίδια μέρα. Και το βήμα το 1995, με το σχόλιο του Ριχάρδο Σομερίτη, δέχεται ότι ναι, μεν υπάρχουν ξένα κέντρα, αλλά φταίμε και εμείς για τη δράση του αφέντη. Ιδού σύνοψης ολόκληρου του βιβλίου σε μια γραμμή εφημερίδας. Υπάρχει ο αφέντης και υπάρχει και η δική μας συνενοχή στη δράση του. Ο δε ατέος βασιλέας, ο Κωνσταντίνος, μιλώντας για το Κυπριακό το 1994, τονίζει ότι πρέπει να σοβαρευτούμε αν θέλουμε να επιβιώσουμε, διότι πυκνώνουν τα σύννεφα στην περιοχή, ενώ υπονομεύεται και κλειδονίζεται η διεθνής θέση της Ελλάδας. Θέση που είναι προέκταση της άθλιας οικονομικής κατάστασης και της κοινωνικής και πολιτικής διάλυσης της χώρας και των κρίσεων και της κρίσης αξιών, και τα γράφει το 1995 ο άνθρωπος. Και συμφωνούν και αριστεροί και δεξιοί, και ο πρώην πρόεδρος και η δεξιά εφημερίδα και η αριστερή εφημερίδα και ο έκτοτος βασιλεύς, ότι δεν πρόκειται περί προσωπικής εμπάθειας κανενός, αλλά περί διαγνώσεως. Ας κοιτάξουμε λοιπόν το σύνολο. Το 1897, ο εθνικός καταποντισμός, η καταράκωση των αξιών, η κυριαρχία του ευδαιμονισμού, η πνευματική σύγχυση, η σπουδαρχία των ανάξιων ηγετών, ο διχασμός των Ελλήνων ενώπιον των γειτονικών απειλών. Το 1993 λοιπόν, ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας ο Ξηροτήρης εκδίδει ένα φυλάδιο στη Θεσσαλονίκη με το ερώτημα: θα συνειδητοποιήσουμε την κατάστασή μας? Αγωνιώδες το ερώτημα, χωρίς να ακούγεται κάποια παραμικρή απάντηση. Ανάμεσα σε δύο χρονολογίες μεσολαβεί ένας αιώνας. Και η περιγραφή είναι η ίδια, λέξη προς λέξη. Είτε ανοίξουμε την εφημερίδα του 47, ή του 55, ή του 75, ή του 95, θα διαβάσουμε τα ίδια, τα κέντρα των αποφάσεων κτλ. Τι δέον γενέστε λοιπόν το μέγα πρόβλημα? Διάφορες προσπάθειες ατόμων και μικρών ομάδων δεν είχαν αποτέλεσμα. Η ανεξαρτησία της Ελλάδας είναι ένα μακρό έργο. Θα απαιτηθούν θυσίες και προσπάθειες πολλές για αν μπορέσει ποτέ να επιτευχθεί. Η αρχή πρέπει να γίνει με την καταγγελία της υποτέλειας, της ίδιας υποτέλειας των δικών μας, από το βήμα όχι μόνο των διεθνών οργανισμών, αλλά μέσα στις ίδιες κοινότητες, μέσα στους ίδιους τους χώρους εργασίας. Διότι η δημοσιοποίηση της υποτέλειας είναι προϋπόθεση και συζήτηση γι' αυτό, για να αποκτήσει αυτή η χώρα, για αυτός ο λαός καλύτερα, άμυνα εναντίον αυτής της ελληνικής νόσου. Αχ, δεν μπορώ λοιπόν να πετύχω πολλά πράγματα, λέει ο Πετμέζας. Ασφαλώς. Αλλά η πόλη σιγή είναι το χειρότερο. Αυτό τουλάχιστον το βιβλίο είναι μια διαμαρτυρία, έστω και σε ότα μία ακούοντο, όπως είναι τα περισσότερα σήμερα στην Ελλάδα. Δεν μπορώ να περάσω τις τελευταίες μέρες του βίου μου ευχάριστα στο ξενοδοχείο μιας κοσμικής ακρογιαλιάς, αποθαυμάζοντας τα ηλιοβασιλέματα. Δεν πηγαίνω διακοπές. Δεν γνωρίζω τι είναι Κυριακή Αργία. Γράφω επειδή γνώρισα το 12-13, το 1918-19, το 1941 και 1944 και αισθάνομαι ακόμα περισσότερο οδύνη, διότι ύστερα από τόση δόξα και τόσες θυσίες καταπέσαμε στον ελληνισμό μεταξύ 74 και 95 του ζόφου της απάτης και της αποχαυνώσεως. Αν γράφω, είναι ακόμα διότι έρχονται αδυσόπιτα χρόνια. Και με τον τρόπο της εθνικής διαβιώσεως που ακολουθείται σήμερα, άμυνα σοβαρή δεν είναι δυνατή με σοβαρίτες το μισό ενεργό πληθυσμό και με σαρδανάπαλους τους περισσότερους πολιτικούς αυτής της χώρας. Ας γράψω λοιπόν γρήγορα ό,τι πρέπει, πριν χαθώ κι εγώ κάτω από τις αθλιότητες μιας χώρας που αποσυντίθεται. Στο βιβλίο αυτό ο αναγνώστης θα βρει πολλές αποδείξεις για την Ελλάδα, όπως είναι και λίγες οι υποδείξεις για την Ελλάδα, όπως θα έπρεπε να είναι. Αλλά γίνονται και τα θαύματα που ξέρεις. Η αλήθεια είναι ότι ο Ηρακλής Πετμεζάς το έγραψε αυτό στα 92 του το βιβλίο και έφυγε από τη ζωή στα 95 του. Εγώ αυτό έχω να πω, κάνοντας αυτή τη διαδρομή.
ότι αυτή η ιστορία με την ελληνική κλεπτοκρατία και υποτέλεια δεν είναι κάτι που θεραπεύεται εύκολα. Ειδικώς αν δεν υπάρχει το ελληνικό υλικό. Γιατί το ελληνικό υλικό χάνεται μέσα σε αυτή την ατελείωτη ανοησία μας. Ατελείωτη ανοησία. Και επιτέλους εθελοτυφλούμε. Είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε λαθασμένο. Μπορούμε και ισορροπούμε ανάμεσα σε αυτό που έχουμε και σε αυτό που νομίζουμε ότι έχουμε, μέσα σε αυτήν την παραφροσύνη, στην επιβίωση μέσα από ένα θεοπάλαβο μάτριξ ανθρώπινων φιγούρων που λέγονται πολιτικοί και που στην πραγματικότητα είναι μαριονέτες, ο κάθε ένας, είτε του ενός ολιγάρχη είτε του άλλου ολιγάρχη. Δεν μπορώ να καταλάβω πως οι Έλληνες δέχονται ότι μπορεί ένας ολιγάρχης να είναι ο δικός τους, επειδή παραδείγματος χάρη έχει την ομάδα που υποστηρίζουν. Και πώς μπορεί η πολιτική του ποδοσφαίρου για αυτούς τους ίδιους ανθρώπους που είναι καρμίρδες του μεροκάματου να είναι πιο σημαντική από την πολιτική που θα έπρεπε να ακολουθούν στην κοινωνία, στην οικονομία, από την πολιτική που θα έπρεπε να μας αποδεσμεύει από αυτές τις αλυσίδες που οι μπαγάσιδες μας έχουν βάλει στο καθενός τον καρπό, τις χειροπέδες. Πώς δέχεται μια ελληνική κοινωνία αυτή τη μιζέρια, τη συνθήκη, τη σύνθλιψη, τη διαφθορά? Δεν ξέρω, γιατί είναι ένα επαναλαμβανό φαινόμενο. Όταν διαπιστώνεις ότι είναι τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελή μου, αναντάμ παπαντάμ, και όταν δεν αφορά μονάχα τους πολιτικούς, που λογικό είναι, βρίσκεσαι στην εξουσία, παίρνεις την κουτάλα, ας πούμε, και τέλος πάντων και αρχίζεις και τρως. Πες ότι συνέβη και το 60 και το 40 και το 30 και το 70 και το 80 και το 90. Αυτό που με εντυπωσιάζει είναι ότι, ας πούμε, τα χάλια της παιδείας και τα χάλια της χρεοκοπίας, παράδειγμα, τα χάλια των σκανδάλων και της απαλλαγής, είναι κάτι που συνιστά μια συμπεριφορά αυτού του λαού μέσα στα τελευταία τουλάχιστον 80 χρόνια. Δηλαδή δεν είναι κάτι που το βλέπουμε μόνο εμείς σήμερα με τα Τέμπη, με τα Predator, με το άλλο σκάνδαλο στον ΕΛΤΑ που φαγωθήκαν 250 εκατομμύρια. Τι να σηκώσεις? Σκάνδαλο στον ΕΛΤΑ, σκάνδαλο στον ΕΠΚΕ, σκάνδαλο εδώ, σκάνδαλο εκεί, σκάνδαλο στις συμβάσεις, σκάνδαλο στα... τα οποία δεν πρόκειται να τιμωρηθούν. Και αυτό δεν είναι σήμερα που συμβαίνει. Η συμπεριφορά μας δηλαδή ξεκινάει από τότε, από τους γονιούς μας και από τους παππούδες μας, οι οποίοι δεν είχαν την ετοιμότητα και την ειλικρίνεια να μας πούνε την αλήθεια. Και παραλαμβάνοντας εμείς τη νέα κατάσταση, που ήταν μια συνθήκη απόκοτος της προηγούμενης, τους ίδιους πολιτικούς, τις οικογένειες, το ίδιο σύστημα των τραπεζών, οι τράπεζες, οι τραπεζίτες, οι τοκογλύφοι. Λοιπόν, κάνουμε τα ίδια. Δεν αναφέρομαι σε όλους. Υπάρχουν εκείνοι οι άνθρωποι που προσπαθούν με ετοιμότητα το ένα το άλλο, τους βλέπετε πουθενά? Όχι. Ποιοι κρατάνε τα μικρόφωνα στις μεγάλες ειδήσεις? Ποιοι κρατάνε τους στυλό και τους κονδυλοφόρους? Ποιοι κρατάνε τις υπογραφές? Δεν τις κρατάνε άνθρωποι έντιμοι. Για να είσαι έντιμος δικαστής θα πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Σε ένα σύστημα που εκ των πραγμάτων, όταν αφορά τον πλούσιο, η θέμηδα τραβάει το μαντίλι και βλέπει, φύγε. Αλλά όταν αφορά το φτωχό, θα το τζακίσει. Και αυτό δεν είναι μόνο σημερινό. Δεν ξέρω αν έχω το δικαίωμα να κάνω σάτυρα. Να σατυρίζω τους εαυτούς μας, ίσως να είναι η μοναδική διέξοδος για να κρατηθούμε λιγάκι στα λογικά μας.
Όπως και να έχει. Αυτά, φίλες και φίλοι. Συνηθίσαμε, λέει, τα σκάνδαλα και μας γίνανε κανονικότητα. Πολύ πιθανό, Νεκταρία, να ισχύει αυτό που λες. Πάρα πολύ πιθανό. Γίναμε ανάλγητοι με τον ίδιο μας τον εαυτό και με τα παιδιά μας. Και γίναμε και ανεύθυνοι. Συγκροτήσαμε ανεύθυνους εαυτούς, δεν μπορώ να το καταλάβω αλλιώς. Και σίγουρα κρύψαμε τις τεράστιες αλήθειες που θα μπορούσαν να ξυπνήσουν τα νέα τα παιδιά, για να ξέρουν αυτά τα νέα παιδιά να μην συνηγορήσουν στις μυθοπλασίες που δημιουργούμε είτε για τη δική μας γενιά, είτε για τους προηγούμενες γενιές.